παραπλανητική δράση των μέλων Βάλτε μέσα. Στις 3 Οκτωβρίου στις 6 το απόγευμα, σε μια εκδήλωση αφιερωμένη στη ζωή και το έργο. Στην εκδήλωση θα παρουσιαστούν τα νέα βιβλία του και η ταινία που μόλις κυκλοφόρησε με θέμα τη ζωή του Αγίου. Τετάρτη 23 Οκτωβρίου, στις 6 το απόγευμα στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών. Από τις εκδόσεις Πορφύρα, Μέγας Χορηγός Διανέξ. Ο ραδιοφωνικός σταθμός Πειραϊκή Εκκλησία διοργανώνει τριήμερη προσκυνηματική εκδρομή στη Θεσσαλική Γη από Παρασκευή 27 έως Κυριακή 29 Δεκεμβρίου. Οι συμμετέχοντες θα έχουν την ευκαιρία να προσκυνήσουν την Ιερά Μονή Μεταμορφώσεως Σωτήρος Χαμένου Βούργου, την Ιερά Μονή Κορώνης Κερδίτσας και τις Ιερές Μονές Αγίου Στεφάνου και Μεγάλου Μετεώρου. Επίσης θα επισκεφτούν τη λίμνη Πλαστήρα, την Κρήλη, την Ελλάδη και το Περτούλι. Τριήμερη προσκυνηματική εκδρομή στη Θεσσαλική Γη από Παρασκευή 27 έως Κυριακή 29 Δεκεμβρίου. Πληροφορίες δηλώσεις συμμετοχής στα 210 41 18 602 και 210 41 18 640. τώρα. Τα βέλη των οροφών και όλα των εχθρών σε χτυπούν ακατάπαυστα στα κομματών. Γι' αυτό χρειάζεται την επανοπλήρωση. Ούφτος το. Περίμενα. Σε παρακαλώ λοιπόν Ορίστε. να μην παραμονείς την ανάγνωσή Ορίστε. τους. Είτε γνωρίζεις είτε ακούεις την μελαγχολόγο του Αγίου και τη συνεχής μελέτη συμβεβεί στο να μην εξαλείπτονται τη φωτιά από τη μνήμη μας αυτά τα μερικά. Τα βέλια του χαμού. Κύριε Ιησούς, δεν το Κύριε Ιησούς, δεν το Αυτό είναι το έτοιμο. Δύο στη λάμπη προφανώς αόρατα φωτίζει τη διάνοιά μας. Για την κατανόηση βλέπεις των κειμένων της Αγίας Γραφής δεν χρειάζεται ανθρώπινη σοφία, αλλά αποκάλυψη του Αγίου Πνεύμα. Το αφήνουμε τώρα να ξεκουραστεί. Αν λοιπόν μελετάμε την Αγία Γραφή Έχουμε ετοιμάσει μετά τα ψάκια μας. επιπόλαια, Ζεσταίνουμε ραψιά. Για λέγει. Για να τα καιρώσουμε. Παρότι είναι καθαρά, παρότι είναι πλημμένα και σαπουνισμένα, βγάζουν, επειδή είναι αλουμίνιο, βγάζει μαυρίλα. Το καθαρίζουμε καλά, γιατί εδώ θα μπει το ζυμάρι για το πρόσφορο που είναι το πιο τέλειο, το πιο άγιο πράγμα. Και τώρα το ζεσταίνουμε για να περάσουμε το κεράκι απάνω. Περάσουμε το δεύτερο ταψάκι, να κερδίζουμε χρόνο. Το είναι γνήσιο κερί. Το αγοράζουμε από τα καταστήματα που έχουν καρικεύματα, κεριά, λιβάνια κλπ. Καθαρίζουμε το δεύτερο ταψάκι και συνέχεια όλα τα ταψάκια μας τι βγάζει από μέσα. Να γίνει καθαρό, να στράβει. Το πρώτο τώρα το περνάμε κερά. Ελαφρώς, για να μην κολλήσει το ζυμάρι μας. Το βάλουμε στη συνέχεια. Το σταυρώνουμε, παίρνουμε το πέστο και το αφήνουμε στη γωνία. Παίρνουμε το άλλο.
Κύριε Ιησούς Χριστός ελέησον, Κύριε Ιησούς Χριστός ελέησον, Κύριε Ιησούς Χριστός ελέησον, άξιον εις την οσαϊτός μακαρίζεσαι το μακάρσον του Παναμόμου και μητέρας του ημών, και τη μειωτέρα του Θεού και την κέντρο του τεράς, η δίκτυος του Θεού, την αδιαφόρηση του λόγου του επιστημόντος Θεοτόκος σε μεγαλύνων. Κάτσε να δείξουμε τώρα πώς γίνεται. Είναι έτοιμο. Αυτό είναι έτοιμο τώρα. Κάτσε. Ξαναγυμνούμε τώρα για να το δούνε πώς ανοίγει. Άμα δεν είναι ψημή. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Κάτσε έτσι. Μας αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Να το φούρνο. Προσέφερε στη Βασίλισσα μια ωραία δέσμη εκ μέρους του σχολείου και του χωριού και της εφήλισε το χέρι. Η Βασίλισσα της εχάιδεψε τα μαλλιά, την εφήλισε και έφερε σε όλα τα παιδιά έναν θερμό σφαίρισμα. Πατρικά εχαιρέτησε τα παιδιά και ο βασιλιάς με τον διάβολο. Ήτο αυτή μια μεγάλη στιγμή που έζησαν τα παιδιά και οι γονείς. Έμενα. Τα βάλεις. Έμενα. Για να το δούμε λίγο. Εντάξει. Μία,